Να δεις το φοβερό. Μπράβο, πολύ ωραία. Είναι σπάνς. Ευχαριστώ. Θα πάρουμε τα κλαδάκια, θα βάλεις τώρα πουλάκια μέσα. Θα πάρεις καραμελάκια. Τώρα δεν του αρέσει το καραμελάκι. Έχει φάει η Μαργαρίτα. Είναι μπροστά στη Μαργαρίτα. Και από εδώ είναι. Μαργαρίτα. Κάτσε εκεί, διαβάστε τα κάτσε. Δώστε και σου αλλού. Κάτσε εκεί, παιδί μου. Γύρω. Ωραία. Κάτσε κάτω. Μπράβο, Είμαι ματιρά. μπορείς να τα βάλεις αυτά και όχι αλήθεια. Μπράβο. Κυρία, να το πούμε. Πρέπει αντί για να τα κόβουμε και να τα αναγκώνουμε. Εντάξει, όπως σε βολεύει εσένα. Θα βάζει έναν αντίδοτο. Ωραίο σχήμα, να βάλει κι άλλα άμα θέλεις κλαδάκια. Πάμε. Όταν μπορείς να τα πας. Και αφού τελειώσουμε τα κλαδάκια, Για να δούμε αυτό το τώρα δεν έχεις τα πουλάκια. Θα πάρεις εκεί τα καραμελάκια, όποια θες, τα σοκολατάκια ή τα άλλα. Όποια θέλετε. Εντάξει, τι δεν Δεν έχεις, πάρουμε τα πουλάκια. Τώρα τελειώσουν τα κορίτσια. Κυρία, πειράζει να βάλουμε τρία. Ωραία. Για βάλε και εσύ εδώ μέσα πουλάκια. γιατί είναι πολύ πιο γρήγορο να παίρνει.